Φίλες και φίλοι, ο Θοδωρής Κοτονιάς, τραγουδιστής, συνθέτης και στιχουργός, με καταγωγή από την Αμυγδαλιά, Φωκίδας, έκανε τα πρώτα του βήματα στο ελληνικό τραγούδι λίγο πριν από το 2000. Ήταν ο κεντρικός πόλος του συγκροτήματος Μακρινά Εξαδέλφια, που απαρτίζονταν από 3 ομάδες μουσικών με διαφορετικές μουσικές καταβολές και νοοτροπίες. Από τότε μέχρι και το 2014, 3 σημαντικές δισκογραφικές δουλειές τον έκαναν γνωστό στο ευρύ κοινό. Στις αρχές του Μάη του 2014 κυκλοφόρησε η 4η δισκογραφική δουλειά του με τίτλο «Τα κλειδιά». Το ομώνυμο τραγούδι είναι ένα από τα ωραιότερα στη σύγχρονη ελληνική μουσική. Σε αυτό αποθεώνονται ταυτόχρονα ο στίχος, η σύνθεση και η ερμηνεία. Μου το είπε ένα ειδόνι πως η άνοιξη τελειώνει, μα εγώ ποτέ μου δεν το πίστεψα. Και ανθίσανε οι δρόμοι άλλη μια φορά ακόμη και στην αγκαλιά σου μέσα πίστεψα. Άτιμη καρδιά, δίχως να ρωτήσεις, δίνεις τα κλειδιά. Τα κλειδιά είναι ένα τραγούδι το οποίο όταν κυκλοφόρησε έμεινε στα συρτάρια των ραδιοφωνικών σταθμών για 3 ολόκληρα χρόνια. Ξαφνικά άρχισε να παίζεται συνεχώς για να αποδειχθεί ότι ένα σημαντικό δημιούργημα του ανθρώπινου νου ποτέ δεν πάει χαμένα. Δημιουργείται και πορεύεται μέσα στον χρόνο για να συναντήσει τη στιγμή της αποθέωσής του. Ο Θοδωρής Κοτονιάς έχει ζήσει σε 5 νησιά, τη Λέσβο, τη Σύνη, την Κρήτη, την Ικαρία και τα Κύθυρα. Αυτά τα 5 νησιά, μαζί με τη ρουμελιώτικη ρίζα του, τον έχουν, όπως ο ίδιος λέγει, καθορίσει και έχουν σμιλεύσει τη μνήμη του. Τούτη η μνήμη, μαζί με τις μουσικές επιρροές του, Pink Floyd, Led Zeppelin, Deep Purple, ηλεκτρονική μουσική, reggae, το μεγάλο του είδωλο Παπάζογλου, ο Μανώλης Ρασούλης, ο Νίκος Ξηδάκης, ο Ψαρατώνης, είναι η μεγάλη του μουσική κληρονομιά. Ο Θοδωρής Κοτονιάς δεν γνωρίζει μουσική, δεν γνωρίζει νότες, δεν έχει σπουδάσει μουσική. Όμως, όπως ο ίδιος λέγει, έχει αυτή. Θα αναφέρω μερικά παραδείγματα μεγάλων μουσικών που ήταν επίσης αυτοδίδακτοι, που είχαν και οι ίδιοι αυτοί. Ο Τζίμι Χέντριξ, ο μεγαλύτερος μουσικός στην ιστορία της ροκ μουσικής, δεν είχε την ικανότητα να γράψει και να διαβάσει μουσική. Ο θρυλικός κιθαρίστας των Led Zeppelin, Jimmy Page, και ο Eric Clapton, τα ίδια. Ο John Lennon των Beatles είχε δηλώσει το 1960 ότι κανείς από τα σκαθάρια δεν ήξερε να γράφει μουσική. Αλλά και ο δικός μας, ο Μάνος Κατζηδάκης, αυτοδιδάχτηκε τη μουσική. Έτσι είναι, φίλες και φίλοι. Κάποιοι χρειάζονται να μελετήσουν για να συναντήσουν τον Θεό και κάποιοι άλλοι ελάχιστοι τον συναντούν δίχως μελέτη γιατί ο Θεός είναι μέσα τους. Αυτοί οι τελευταίοι είναι οι καινοτόμοι με το μοναδικό και αναγνωρίσιμο στυλ. Από συνεντεύξεις του Θοδωρή Κοτονιά που έχω διαβάσει το τελευταίο χρόνο, θα ήθελα να αναφέρω μερικές πολύ ενδιαφέρουσες απόψεις του. Οι περισσότερες δισκογραφικές εταιρείες δεν υπολογίζουν τον ανθρώπινο και καλλιτεχνικό παράγοντα. Το σύγχρονο τραγούδι δεν κατορθώνει να αγκαλιαστεί από το ευρύ κοινό, γιατί δεν πονάμε πραγματικά, αλλά ψιλοανησυχούμε και ζοριζόμαστε στις ανέσεις μας. Η εποχή μας έχει εγκλωβίσει σε μια ταχύτητα που δεν προλαβαίνουμε να βλέπουμε από πού περνάμε. Το μεγάλο μας στοίχημα είναι ο άνθρωπος να βρει τη τέχνη, να σταματήσει λίγο το χρόνο, να κοιτάξει μέσα του και κατάματα τους άλλους. Στο ερώτημα ποιο είναι το καλλιτεχνικό του όνειρο, ο Θοδωρής Κοτονιάς απαντά: να αποκτήσω μια δημιουργική και παραγωγική καθημερινότητα, ώστε να μπορώ να ζήσω επαρκώς από αυτό χωρίς να ξεπερνάω τα όρια του χρόνου. Να αποκτήσω ξανά δηλαδή αυτό που υπήρχε παλιά. Χρόνος μετά από κάποια ώρα της μέρας, χρόνος για επικοινωνία με τους ανθρώπους και με τον εαυτό μου. Ο Θοδωρής Κοτονιάς είναι, όπως έχει αναφερθεί από άλλους, ο καλλιτέχνης με το δικό του χαρμάνι, ένας ατμοσφαιρικός ερμηνευτής με μακρά πλέον παρουσία στη δισκογραφία και στις ζωντανές εμφανίσεις. Για μένα, ο Θοδωρής Κοτονιάς είναι το γιασεμί της σύγχρονης ελληνικής μουσικής. Η μυρωδιά του,
καμωμένη από την ευαισθησία των στίχων του, τη μουσική του με τα έντονα παραδοσιακά στοιχεία και τη γλυκιά ερμηνεία της ζωφωνής του, αγγίζουν τις ανθρώπινες ψυχές και προσφέρουν ελπίδα και ανακούφιση σε έναν κόσμο του οποίου πολλά από τα δημιουργήματα της τέχνης εκπορεύονται μέσα από ιδιόρχημες καταστάσεις και έχουν αμφιλεγόμενη αξία. Τερματίζω την προσφώνησή μου στο Θοδωρή με τους στίχους του από το τραγούδι με τίτλο «Το μπαλόνι». Όταν κάτι με πληγώνει, έχω ένα μικρό μπαλόνι και να το κρατώ. Κι αν μου σκάσει το μπαλόνι, έχω άλλο που με σώνει. Κι αν μου σκάσει και το άλλο, κάποτε φτερά θα βγάλω. Η Οικουμενική Σχολή Ελεύθερου Λόγου των Πεντελιών Δωρίδας ανακηρύσσει σήμερα τον Θοδωρή Κοτονιά πνευματικό πυλώνα της, τιμώντας έτσι την καινοτόμα προσφορά του στον πολιτισμό της πατρίδας μας. Γεια σας και από μένα. Θέλω να πω ότι είμαι γενικά αρκετά, πώς να το πω, έχω ένα συνοστισμό μέσα μου από συναισθήματα, γιατί δεν έχω έρθει σχεδόν καμιά φορά σε αυτή τη θέση. Σίγουρα θέλω να πω ένα πάρα πολύ μεγάλο ευχαριστώ για την ευκαιρία να βρίσκομαι στην παρέα σας πρώτα απ' όλα. Στον Νίκο το Σούκο, για την ιδέα που είχε και τη δυνατότητα να μπορέσει μέσα από τη θέλησή του να την πραγματοποιήσει και να βρισκόμαστε όλοι εδώ σήμερα. Με το που πήρα ένα μήνυμα στο mail μου για όλα αυτά, περίπου κατάλαβα ότι είχε αυτή την όμορφη πνευματική τρέλα, να το πω, οπότε πίστηκα, δεν χρειάστηκε πάρα πολύ. Και σήμερα που είμαι εδώ, όλο ένα και περισσότερο καταλαβαίνω ότι εδώ πέρα υπάρχει κάτι που είναι αληθινό, δεν είναι καθόλου δίθεν και έχει πολύ μεγάλη αξία να υπάρχει. Πολύ σύντομα θέλω να πω ότι από τη δική μου πλευρά, την πλευρά της μουσικής, αυτό που έχω καταλάβει είναι ότι εμάς μας δόθηκε σε όλους τους ανθρώπους ένα δώρο που είναι η τέχνη. Μας δοθήκαν και άλλα δώρα, όπως η φιλοσοφία, όπως οι επιστήμες. Όσοι άνθρωποι έχουν μια κλίση με την τέχνη και δεν έχουν διανοητική μόρφωση πάνω σε αυτό, νομίζω ότι καταλαβαίνουν το εξής στις μέρες μας. Αυτό ήταν ένα δώρο που μας δόθηκε για να γιατρεύουμε τον εαυτό μας, βρίσκοντας μικρά ιαματικά, πώς να το πω, μικρά φάρμακα. Όταν κάποιος φτιάχνει κάτι, ένα πίνακα ή ένα τραγούδι, το κάνει από πολύ μεγάλη ανάγκη να γιατρευτεί από κάτι. Αν το πετύχει, πάει να πει ότι μπορεί να γιατρευτεί κάποιος άλλος από αυτό. Σιγά σιγά όμως με τον καιρό ξεχάστηκε ο πιο μεγάλος κανόνας μέσα σε αυτό που μας άφησε το σύμπαν, που είναι ότι αυτό δεν είναι να το κάνουμε για τον εαυτό μας. Αυτό είναι κάτι που πρέπει να το κάνουμε από αγάπη μόνο προς τους άλλους. Φτάσαμε όμως στις μέρες μας να μην υπάρχει αυτός ο σκοπός ότι εγώ είμαι ένας ερευνητής που θέλω να ανακαλύψω μια μελωδία τόσο μαγική που αφού μαγεύει εμένα, αφού με αλλάζει, να μπορεί να συμβεί και στους άλλους. Συνέβησε περισσότερο γιατί ερωτευτήκαμε τον εαυτό μας παράφορα πάνω από τη λίμνη του Νάκησου και εκεί πέρα ξεχάσαμε ότι αυτό που κάνουμε είναι για τους άλλους. Ότι περνάει, για να το πετύχουμε, περνάει από την αγάπη για τους άλλους. Αγαπήσαμε πάρα πολύ
το είδωλό μας και φτάσαμε στις μέρες μας στο ό,τι έχει να κάνει με την τέχνη και με τη μουσική να είναι μέσα κλεισμένο σε μια μικρή λίμνη την άκρη σου που κάνεις έτσι και βλέπεις διάφορους ανθρώπους να αυτοφωτογραφίζονται. Ελπίζω και είμαι σχεδόν σίγουρος γι' αυτό ότι η συμμετοχή μας μέσα σε αυτό εδώ μπορεί να συντελέσει το να ξαναβρούμε το σκοπό από εκεί που ξεκινήσαμε τα περισσότερα πράγματα. Θέλω να διαβάσω ένα στίχο μόνο και να τελειώσω με αυτό, ενός πολύ καλή φίλου από τα Νόγια, ένα στίχο, είναι 3 στίχοι, αλλά θα διαβάσω το τελευταίο, που έχει σχέση με το ρητό της σχολής. Άμμο νερώσει το θεριό, κι ανείς του απατούτου, κανείς δηλαδή του εαυτού του, απατός είναι στα κριτικά ο εαυτός. Φαντάζομαι ότι δεν έχει πάτο, δεν είναι αιώνιος και δεν έχει διαστάσεις, ανήκει σε άλλες διαστάσεις. Άμμο νερώσει το θεριό, κι ανείς του απατούτου, κάνει κουμάντο το κορμί, μα πιο πολύ το νου του. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχουμε να τα ξαναπούμε για να σας ευχαριστώ για όλα. Ευχαριστώ πολύ. Έχω και μια παραγγελία, πρέπει να την κάνω, με συγχωρείτε. Καλύτερα να τραγουδάμε εμείς παρά να μιλάμε έτσι. Θα σας πω αυτό το τραγούδι γιατί μάλλον αυτό το τραγούδι είναι και ο λόγος που έχω την τιμή να βρίσκομαι στην παρέα σας. Καμιά φορά οι ερευνητές, όπως ψάχνουν, βρίσκουν ένα διαμάντι μέσα στο κήπο κάτι και πληρώνονται για όλο αυτό το σκάψιμο που είχαν κάνει πριν. Έτσι είναι και η μουσική, δηλαδή είναι σε κάτι περίεργους τύπους τελείως που ψάχνουν να βρουν φαντάσματα και στείλουν υπερευαίσθητα μηχανάκια και αρχίζουν και χτυπάνε αυτό ότι εδώ βρίσκεται κάποια οντότητα, έτσι ακριβώς δηλαδή προσπαθεί να μεταφέρει κάποιος στον αόρατο κόσμο, στον αρατό, κάτι που νομίζω ότι μπορεί να συμβαίνει. Και κάποιες φορές αυτό έχει μια ολόκληρη οντότητα, είναι πολύ περίεργο. Λοιπόν, κάποια στιγμή λοιπόν ένα πρωί βγήκε αυτό το τραγούδι, σας το αφιερώνω μόνο με την καρδιά και σας εύχομαι να σας φέρει πίσω ο αέρας, που σίγουρα το κάνει κάποια στιγμή, αρκεί να υπάρχει υπομονή, ό,τι σας σωστά. Μου το είπε ένα ειδόνι πως η ανοίξη τελειώνει, μα εγώ ποτέ μου δεν το πίστεψα και ανθίσανε οι δρόμοι άλλη μια φορά ακόμη και στην αγκαλιά σου μέσα μίσεψα. Άτιμη καρδιά, άτιμη καρδιά, δίχως να ρωτήσεις, δίνεις τα κλειδιά. Δίχως να ρωτήσεις, δίνεις τα κλειδιά. Μου το είπε μια τσιγκάνα, η καρδιά σου είναι αλάνα για να παίζουν κάθε μάη τα παιδιά. Κι αν τα γόνατα ματώνουν, τα παιχνίδια δεν τελειώνουν, στους γκρεμούς θα παίζει πάντα η καρδιά.
δίχως να ρωτήσεις, δίνεις τα κλειδιά. Δίχως να ρωτήσεις, δίνεις τα κλειδιά. Μου το είπε ένα αστέρι, η γραμμή που έχεις στο χέρι θα σε φέρνει ως την πόρτα της μπροστά. Κι αν ποτέ της δεν ανοίξει, ο αέρας θα φυσήξει να σου φέρει πίσω ό,τι σου χρωστάνε. Σας ευχαριστώ για την δουλειά.